Σε πιάσα. Τι κάνεις εδώ? Τι κάνεις εδώ? Γιατί? Δεν μπορώ να τα πλώσω εγώ? Να μπορείς, καλά θα ήταν, αλλά τα άπλωσα τώρα, τι να κάνω. Τα άπλωσες, τελείωσες? Δεν τέχω τώρα. Είναι κανένα βραχία άπλετο. Άπλητο δεν είναι, λιμένα είναι. Δεν είναι, τα άπλωσα. Γιατί σε βάζω και κάνεις δουλειές? Τι να κάνω, γερά. Γιατί σε βάζω και κάνεις δουλειές, δεν λες? Γιατί έχει πει ο γιατρός να κάνεις και δουλίτσες όσες μπορείς. Λίγα πραγματάκια μπορείς. Δεν παίρνω να σκάψω στα χωράφια. Στα χωράφια δεν μπορείς να πας. Δεν έχουμε και χωράφια κιόλας. Και να θες να πας να σκάψεις δεν έχουμε. Τι άλλο σε έβαλα να κάνεις σήμερα? Καθάρισες τις μπάμιες και τι άλλο? Τίποτα άλλο. Τι άλλο θα έκανα. Και πολύ ήταν γι' αυτό. Ναι, αλλά πρέπει να κάνεις δουλειές, πρέπει να κινείσαι. Εγώ έκανα γιάρασα τώρα, δεν μπορώ να κάνω τίποτα.